Εξήγησα ότι το 2018 έχει ανοίξει ένα παράθυρο ευκαιρίας για λύση, καθώς η νέα πολιτική ηγεσία της γείτονος, υπό τον κύριο Ζάεφ, επιδεικνύει βούληση να διαπραγματευτούμε και να βρούμε μια αμοιβαία αποδεκτή λύση σε ένα πρόβλημα, το ονοματολογικό αλλά και τα παρακολουθήματά του, που υπονόμευσε τις σχέσεις των δύο χωρών τα τελευταία 25 χρόνια. Ειδικότερα τόνισα ότι η νέα πολιτική ηγεσία έχει ανασκευάσει και αποσύρει σε κάποιο βαθμό την αλυτρωτική ρητορία των προηγούμενων κυβερνήσεων, γεγονός που εκ των πραγμάτων λειτουργεί καταλυτικά για την εντατικοποίηση των διαπραγματεύσεων. Χαρακτηριστική στο πλαίσιο αυτό ήταν και η κίνηση του κύριου Ζάεφ να μετονομάσει τον διεθνή αερολιμένα της πόλης των Σκοπίων, αλλά και την Εθνική Οδό Θεσσαλονίκης Σκοπίων από οδό Μεγάλου Αλεξάνδρου σε οδό Φιλίας. Αυτές οι συμβολικές κινήσεις δεν σημαίνουν βεβαίως ότι το πρόβλημα του αλυτρωτισμού έχει επιλυθεί, καθώς η πολιτική βούληση των γειτόνων μας πρέπει να πάρει και τη μορφή σαφών και συγκεκριμένων δεσμεύσεων στο πλαίσιο των συνομιλιών που διεξάγονται τόσο σε διμερές όσο και στο πλαίσιο της διαμεσολάβησης του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Θέλω λοιπόν να είμαι απολύτως ευθύς και ειλικρινής. Η βούληση και η αποφασιστικότητα της ελληνικής κυβέρνησης για την επίλυση του ζητήματος είναι δεδομένη. Το τελευταίο διάστημα έχει συντελεστεί πρόοδος, απομένει ωστόσο πολλής δρόμους να καλυφθεί για να φτάσουμε σε μια αμοιβαία αποδεκτή λύση σύνθετης ονομασίας με γεωγραφικό ή χρονικό προσδιορισμό που θα ισχύει εναντί όλων. Και όταν λέμε εναντί όλων, εννοούμε τόσο τη διεθνή ονομασία, όσο όμως και την ονομασία στο εσωτερικό. Το κρίσιμο όμως σημείο που πρέπει να γίνει σαφές είναι ότι η επίλυση των διαφορών μας με την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας δεν αποτελεί υποχρέωσή μας εναντί τρίτων, αλλά έχει να κάνει με την εξυπηρέτηση των μεσοπρόθεσμων και μακροπρόθεσμων εθνικών μας συμφερόντων και βεβαίως με την σταθερότητα στα Βαλκάνια. Δεν αποτελεί δηλαδή ένα θέμα που προσφέρεται για εσωτερική πολιτική αντιπαράθεση. Διότι πρέπει όλοι να κατανοήσουν ότι η μη επίλυσή του και η απώλεια της ευκαιρίας για λύση θα αποβεί τελικά σε βάρος τόσο της Ελλάδας όσο και της σταθερότητας στην ευρύτερη περιοχή. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι τα τελευταία 25 χρόνια η πλειονότητα των χωρών του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών έχουν αναγνωρίσει τη γειτονική χώρα με το συνταγματικό της όνομα. Ενώ και στην προσωρινή ονομασία που η Ελλάδα αναγνωρίζει από το 1995 περιλαμβάνεται ο όρος Μακεδονία, αλλά χωρίς κανέναν προσδιορισμό που να αποτρέπει το ενδεχόμενο να ηγερθούν στο μέλλον διεκδικήσεις έναντι του εδάφους ή της ιστορίας μας. Είναι λοιπόν το λιγότερο υποκριτικό κάποιες πολιτικές δυνάμεις, αλλά και συγκεκριμένα πρόσωπα, να εκμεταλλεύονται τις ευαισθησίες και την αγωνία του ελληνικού λαού για να υπηρετήσουν μια πλήρως αναποτελεσματική και αδιέξοδη στόχευση, η οποία σε τελευταία ανάλυση είναι αντίθετη προς τα εθνικά μας συμφέροντα. Απαιτείται λοιπόν πατριωτική εγρήγορση για να πετύχουμε την καλύτερη δυνατή λύση. Αλλά δεν είναι ώρα, όπως άλλωστε ποτέ δεν ήταν, και η Ελλάδα το έμαθε αυτό με τον δυσκολότερο τρόπο, για εθνικιστικές εξάρσεις και κραυγές φανατισμού. Χρειάζεται σοφροσύνη, μετριοπάθεια, πνεύμα συνεννόησης και ρεαλισμός, αν θέλουμε να υπηρετήσουμε το εθνικό συμφέρον και όχι να στήσουμε πολιτικές καριέρες, εκμεταλλευόμενοι το γνήσιο και αυθεντικό πατριωτικό αίσθημα των Ελλήνων. Κατά τη διάρκεια λοιπόν των κατηδίαν συναντήσεων με τους πολιτικούς αρχηγούς, ανταλλάχθηκαν απόψεις και άκουσα με ιδιαίτερη προσοχή τις θέσεις, τις επιφυλάξεις και τους προβληματισμούς όλων.
Νομίζω ότι με τους περισσότερους είχαμε μια ειλικρινή και υπεύθυνη συζήτηση που θα μπορούσε να οδηγήσει σε πολιτικές συγκλήσεις και ευρύτερη συνένεση εφόσον καταλήξουμε σε συμφωνία. Δυστυχώς δεν μπορώ να πω το ίδιο και για τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Θεωρώ ότι η στάση του είναι δείγμα της αναξιοπιστίας αλλά και της αδυναμίας του να μην μεσθένω στην πολιτική του θέση. Αφινταλαντεύεται διαρκώς, αλλάζει θέσεις και απόψεις ανάλογα με τις εσωτερικές πολιτικές εξελίξεις αλλά και με τις πιέσεις που του ασκεί ένα ακραίο τμήμα του κόμματός του. Από τη δική μου μεριά δεσμεύομαι ότι το επόμενο διάστημα θα επιδιώξω με πατριωτική ευθύνη μια αμοιβαία αποδεκτή λύση. Γιατί αν ό,τι είναι αληθινό είναι και εθνικό, τότε αυτή είναι σήμερα η μοναδική εθνική επιλογή.